Η εορτή των τριών ιεραρχών από τον Ορθοδό και αγαπητοί πατέρες, η Δήμαρχη, Παιδευτική, την οποία εμείς ζήσαμε και απολαύσαμε στα παιδικά μας χρόνια, φθήνει κάθε χρόνο και περισσότερο. Δεν θα δω ούτε τις αιτίες, ούτε τις αφορμές, ούτε το γιατί τώρα. Σήμερα εμείς κάνουμε τη γιορτή, θα πούμε τα νοήματά της και ό,τι και να γίνει στο μέλλον, η Εκκλησία θα τη διατηρήσει την εορτή. Αρκεί να την πάρει στα χέρια της. Γιατί τώρα δεν την έχει στα χέρια της. Η γιορτή την έχει η δημόσια εκπαίδευση. Αν έρθει η ώρα και πάρουμε τα πράγματα στα χέρια μας, εμείς ξέρουμε πολύ καλά τι θα κάνουμε και πώς θα απευθυνθούμε. Γιατί τώρα λειτουργούμε μέσω εγκυκλίων, ξέρετε, είστε και εκπαιδευτικοί μερικοί. Η εορτή των τριών ιεραρχών, των Αγίων Βασιλείου του Μεγάλου, του Γρηγορίου του Θεολόγου και Ιωάννου του Χρυσοστόμου, είναι η εορτή της ελληνοορθοδόξου παιδείας, έτσι χαρακτηρίζεται. Είναι ευκαιρία για όλους μας να αναλογιστούμε τις ευθύνες μας απέναντι στους νέους και στις νέες. Είναι καλή αφορμή για να προβληματιστούμε ποιο πρέπει να είναι το περιεχόμενο της παιδείας, ώστε να μορφώνουμε ανθρώπους με αλφακεφαλαία, να διαμορφώνουμε χαρακτήρες, να προσφέρουμε στην κοινωνία πρόσωπα και όχι άτομα, συνειδητούς πολίτες και όχι εγωπαθείς και ηλιστές απλούς καταναλωτές. Οι τρεις μέγιστοι φωστήρες της Τρισιλίου Θεότητος ασχολήθηκαν συστηματικά με τα θέματα της μορφώσεως και της παιδαγωγίας των νέων. Ο Μέγας Βασίλειος, στο κείμενό του προς τους νέους, όπως ανεξελληνικών ωφελήντων λόγων, προτείνει στους χριστιανούς να διδάσκονται ό,τι αγαθό υπάρχει στα αρχαιοελληνικά κείμενα, αλλά να αποφεύγουν τις θρησκευτικές δοξασίες που περιλαμβάνονται σε αυτά. Ο Επίσκοπος της Κεσαρίας, με το τεράστιο φιλανθρωπικό έργο, δείχνει σεβασμό προς την κλασική παιδεία, της οποίας ήταν μέτοχος, αλλά παραλλήλως καλεί τους νέους να είναι επιλεκτικοί και να απορρίπτουν οτιδήποτε τους απομακρύνει από την αρετή. Έστε το και ξέρετε, ως περγάρτη μέλη τα νορόμεν, εφάπαντα τα βλαστήματα καθιζάνουσα κλπ. Όπως βλέπετε τους λέει, τη μέρης από πάει σε όλα τα λουλούδια, παίρνει όμως τη γύρι έτσι κι εσείς. Ναι, είναι περίφημος αυτός ο λόγος και πολύ ωφέλιμος. Ο Άγιος Γρηγόριος ο Θεολόγος, στον επιτάφιο προς το Μέγα Βασίλειο, τον πνευματικό του αδελφό, εκφράζει την αγάπη του και την εκτίμησή του προς τη θύραθεν παιδεία, δηλαδή προς την κλασική γραμματεία των προγόνων μας, και τονίζει στον επιτάφιο: νομίζω ότι έχει γίνει παραδεκτό από όλους τους συνετούς ανθρώπους ότι η παιδεία είναι το πρώτο από τα αγαθά που έχουμε. Και όχι μόνο η χριστιανική, που είναι η εκλεκτότερη και επιδιώκει τη σωτηρία με κρυωμένος. Και το κάλος των θείων πραγμάτων, τα οποία μόνο με το νου συλλαμβάνονται, αλλά και η εξωχριστιανική παιδεία. Από αυτά που μας προσφέρει η εξωχριστιανική παιδεία, παραδεχθήκαμε ότι είναι χρήσιμο στην έρευνα και τις θεωρητικές αναζητήσεις, ενώ απομακρύνουμε κάθε τι που οδηγεί στην ειδωλολατρεία, στην πλάνη και στο βάθος της καταστροφής. Μάλιστα, από την εξωχριστιανική παιδεία έχουμε ωφεληθεί στην ευσέβεια και στη λατρεία του Θεού, γιατί γνωρίσαμε καλά το ανώτερο από το χειρότερο και έχουμε κάνει δύναμη της διδασκαλίας μας της αδυναμίας εκείνης. Ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος θεωρείται σήμερα από τους κορυφαίους καθηγητές της παιδαγωγικής των ελληνικών, ευρωπαϊκών και αμερικανικών πανεπιστημίων, ο σπουδαίος παιδαγωγός και θεμελιωτής της σύγχρονης παιδαγωγικής. Δίδασκε ότι ο χαρακτήρας του παιδιού διαπλάθεται κατά την πολύ τρυφερή ηλικία και από τότε πρέπει να διδάσκουμε σε κάθε πλάσμα
να σέβεται το Θεό και τους συνανθρώπους του. Τα διδάγματα λοιπόν των τριών ιεραρχών είναι απαραίτητα ιδιαιτέρως σε περιόδους οικονομικής και πνευματικής κρίσης. Σήμερα οι νέοι μας είναι πιο εύκολο να παρασυρθούν από φανατισμούς, ολοκληρωτισμούς, από απάνθρωπες αντικοινωνικές και αντιδημοκρατικές συμπεριφορές. Βλέπετε, στη Μυτιλήνη κρέμασε το παιδί στην μπασκέτα. Τα είδατε. Πολλά παιδιά γίνονται θύματα των ναρκωτικών, του σώματος και της ψυχής. Άλλα χάνουν κάθε ελπίδα, κάθε ενδιαφέρον για τη ζωή. Και άλλα μετατρέπονται σε κυνηγούς και εγωπαθείς κυνηγούς της ύλης. Χωρίς αρχές, χωρίς αξίες, χωρίς πρότυπα. Ας δώσουμε στους νέους μας Χριστό και Ελλάδα. Ας τους προσφέρουμε την ουσιαστική ελληνοορθόδοξη παιδεία, η οποία δεν παραβλέπει την ανάγκη για επαγγελματική καταξίωση, ούτε απορρίπτει τις θετικές επιστήμες. Ας ενισχύσουμε στα σχολεία μας τα ορθόδοξα θρησκευτικά, την ενιαία ελληνική γλώσσα και ευρύτερα τις ανθρωπιστικές επιστήμες. Ας αγωνιστούμε να διαμορφώσουμε ανθρώπους με προσανατολισμό προς το Θεάνθρωπο. Προσευχόμαστε καθημερινά για το έργο σας και σας ευχόμεθα, κύριοι εκπαιδευτικοί, παρά Θεού καρποφορία των προσπαθειών σας. Ο Αρχιεπίσκοπος Αθηνών Ιερώνυμος και τα μέλη της Ιεράς Συνόδου. Αυτό λοιπόν που σας διάβασα είναι το κείμενο το οποίο μας έστειλε η Ιερά Σύνοδος και διαβάζεται σε όλη την Ελλάδα. Φέτος, δεν ξέρω γιατί, πρώτη χρονιά γίνεται, φαντάζομαι όμως, η Ιερά Σύνοδος μας είπε ότι θα στείλει αυτή μήνυμα. Γι' αυτό δεν στείλαμε δικά μας μηνύματα και προς τους εκπαιδευτικούς και προς τους μαθητές. Σας διάβασα λοιπόν το κείμενο αυτό με μερικές αναφορές δικές μας. Δικές μου δηλαδή. Εγώ δεν θέλω να προσθέσω κάτι άλλο, ούτε ανησυχώ, διότι ο Θεός κατευθύνει τα πράγματα, μην ανησυχείτε στην Εκκλησία και θα τα έχει σχέδιο, θα τα κατευθύνει και θα τα πάει εκεί που είναι. Και πριν τελειώσω, θα ήθελα να σας πω κάτι που διάβασα προχτές, το οποίο δεν ήξερα κι εγώ, αλλά γυράσκω αεί διδασκόμενο, δεν τα ξέρουμε κι όλα, σε ένα λόγο του Χρυσόστομου, το λόγο του στους πατέρες, και είναι και επίκαιρο, ο Χρυσόστομος κάνει μια αναφορά και λέει ότι υπάρχει η λεγόμενη μυστική εκκλησία εκτός εκκλησίας. Εγώ δεν κατάλαβα. Και εννοείς, προσέξτε, υπάρχει η εκκλησία εκτός εκκλησίας. Η άθεη αντίχριστη δηλαδή. Αυτή που, πώς θα το πω, η εκτός εκκλησίας. Και έκανε μια σύγκριση και λέει ότι οι εντός της εκκλησίας άνθρωποι μπορεί να είναι χριστιανοί, βαπτισμένοι κλπ, αλλά να μην είναι αποδεκτοί από τον Χριστό, διότι δεν συμπεριφέρονται χριστιανικά. Υπάρχει μια άλλη εκκλησία όμως, την οποία έχει δημιουργήσει ο Θεός από ανθρώπους, οι οποίοι έχουν όλα τα χαρακτηριστικά της ανθρωπολογίας, δεν είναι όμως βαπτισμένοι χριστιανοί. Το λέει ο Χρυσόστομος, δεν το λέω εγώ, και μου έκανε εντύπωση, δηλαδή εδώ φαίνεται το έργο και η πρόνοια του Θεού. Έτσι, ξέρετε πολύ καλά, ορισμένοι χριστιανοί είναι κακοί εκπρόσωποι και όχι καλοί εκπρόσωποι του χριστιανισμού. Και ορισμένοι άθεοι και άνθρωποι που δεν πιστεύουν είναι πολύ καλύτεροι εκπρόσωποι και πιο πιστοί χριστιανοί από μερικούς άλλους. Αυτό το λέγαμε όλοι, το ξέραμε, το βρήκαμε λοιπόν σε ένα λόγο του Χρυσόστομου, περίφημο λόγο, τον οποίο πρέπει να αξιοποιήσουμε και πρέπει να έχουμε στο νου μας. Η παιδεία στην Ελλάδα είχε διάφορες διακυμάνσεις και θα έχει και άλλες διακυμάνσεις. Στο μέλλον δεν ξέρουμε πώς θα διαμορφωθούν οι πολιτικές συνθήκες, οι ιστορικές κλπ. Για τη διαμόρφωση της παιδείας που θα παρέχεται στα σχολεία, γιατί και η Ελλάδα είναι ένα ευρωπαϊκό κράτος. Αλλά ό,τι και να γίνει, όπως και να γίνει, υπάρχουν τρόποι και ο Θεός θα δώσει ευκαιρίες, αυτά που είπαμε, να τα περνάμε στα παιδιά, διότι είδατε, λέει η Ιερά Σύνοδος, ό,τι δίνεται στην τρυφερή ηλικία. Στο σπίτι, η αγωγή είναι από το σπίτι. Προσέξτε, πρώτα έρχεται το σπίτι. Όταν πάμε δημοτικό είμαστε 6-7 χρονών. Έχει διαμορφωθεί ένας χαρακτήρας. Ο πρώτος λοιπόν κοινωνικός εισαγωγικός είναι το σπίτι. Δεύτερον είναι το σχολείο και τρίτον είναι η κοινωνικοποίηση προς τα έξω, εκκλησία. Άρα λοιπόν το
το λέω πολλές φορές όταν μιλάω με γονείς, εμείς παίρνουμε έτοιμα παιδιά. Στα κατηχητικά, τα παιδιά σχεδόν είναι έτοιμα. Διαμορφώνονται ακόμα, γιατί είναι εύπλαστα, αλλά αυτό που έχει είναι η αγωγή που έχει δοθεί από το σπίτι, έχει δοθεί. Γι' αυτό βλέπεις στα παιδάκια, το δημοτικό ή στο γυμνάσιο πώς συμπεριφέρονται. Εγώ όταν έκανα κατηχητικά και έβλεπα και καταλάβαινα τι συμβαίνει στο σπίτι. Και όταν ρώταγα, ένα απλό, ήταν αριστικό, δεν μπορούσα να δει. Δεν μου λες, η μαμά και ο μπαμπάς τσακώνονται? Ναι, μου λέει, πολύ. Το έβλεπα το παιδί, δεν μπορούσε να σταθεί στην καρέκλα. Να κάτσει. Πήραζε τον ένα, Θα λέω παραδείγματα, δεν είναι ώρα τώρα να κάνουμε παιδαγωγική. Γιατί γι' αυτό ότι δεν είναι αποκλειστικός ρόλος της Εκκλησίας. Έρχονται διαμορφωμένα τα παιδιά από το σπίτι. Έτσι, δηλαδή, αυτό που είμαι εγώ, που είστε εσείς, που είναι οι οικογένειες, αυτό δεν είμαι επειδή είμαι δεσπότης και δεν κάνω μερικά πράγματα επειδή είμαι παπάς. Είναι γιατί είμαι έτσι η μάνα μου και ο πατέρας μου. Όπου και να ήμουνα, σε όποιο τομέα της ζωής και να ήμουνα, το ίδιο θα συμπεριφέρουν. Αυτά δεν άλλαξαν το χαρακτήρα μου. Δεν με αλλάξανε. Απλώς μπορεί να σε συγκρατούν λίγο λόγω θέσεως που λέμε, αλλά δεν αλλάζουνε. Το που είσαι, είσαι. Από μικρούς, γι' αυτό βλέπετε έχουμε τα προβλήματα είτε στο πολιτικό, είτε στο θρησκευτικό, είτε στον επαγγελματικό χώρο. Γι' αυτό λέγω ότι εμείς θα κρατήσουμε την εορτή των τριών ιεραρχών και κλείνω. Δεν θα τη δίνει η δημόσια παιδεία, θα τη δώσει η Εκκλησία. Έχει ο Θεός. Χρόνια πολλά, καλά και ευλογημένα, οι Άγιοι Τρεις Ιεράρχες να μας προστατεύουν από κάθε κακό.